Γυρίζουμε. Λοιπόν, γυρίζουμε vlog νούμερο 2. Πάμε Άγιο με κοκτέλ. Πάμε να βρούμε το Spike. Για τη δεύτερη μέρα γυρίσματος από το βίντεο κλιπ. Είμαστε στον Άγιο Νικόλαο. Το Spike πότε θα ήταν εδώ. Δεν είναι όμως. Και πάμε να τον πάρουμε ένα τηλέφωνο. Τελικά ο Spike ήρθε. Αν και 5 λεπτά καθυστερημένος. Πολύ καθυστερημένος. Κλείσε μια την κάμερα. Γιατί δεν θες να το πεις όλους? Κλείσε ρε μαλάκα να γίνουμε ρε σας. Και τώρα πάμε για το γύρισμα. Vlog 2, έχω κάνει ήδη το intro. Πού είμαστε τώρα Δημήτρη? Στη Μαρίνα είμαστε, δεν βλέπετε. Εσείς δεν βλέπουμε. Όχι, πού είμαστε? Θες που ήμασταν? Χθες ήμασταν καλό χωριό. Θες είμαι μαλάκα γιατί νομίζω ότι πέρασαν. Και μ' Μάρινα. Ναι. Πάμε τη Μαρίνα, Ναι, έχω ένα μόνο φαμίλια. Δεν θα δεις καμία θεία σου σήμερα? Θεία! Πού είσαι? Μαλάκα δεν προλάβαμε ρε. Πάμε μια βόλτα με το γιότ. Εντάξει, έχεις φέρει καφέ. Έχεις φέρει κακό. Έχω φέρει και καφέ. Ναι. Ναι ρε, έχω φορητό καφενείο πάνω. Μαρίνα. Λοιπόν, θα το πιέσω λίγο. Περίμενε. Περίμενε, πάμε κάτω να στήσουμε το γιότ μας. Μετά ρε, περίμενε. Πάμε να πάμε μια βόλτα με το προσωπικό μας Έλα, θα γιότ. πάμε από το γιότ ή όχι? Να το δείξω λες. Δείξτε, ναι, εντάξει. Είναι λίγο μικρό, Με τα μάξια άσχη δίσπινα αυτή δεν μπορούμε να μπέλα. Πάντως, είναι ωραίο, Σου πάρω ένα. Φιλαράκι με την άσπρη μπλούζα. Το μισάμα. Και που λες, πού θα πάμε τώρα? Και τι θα κάνουμε εκεί? Ωστόσο λέω μαλακίες πάλι, το μαλλί μου είναι χάλια. Κοίτα εδώ μαλάκα, σκάφο. Ωχ, Φίλιππε, Χρήστη. Κοίτα εδώ. Φίλιππε. Δεν πειράζει. Κοίτα εδώ σκάφο φίλε, κοίτα εδώ. Μαρίνα. Εδώ θα σε φέρω μωρό μου, εδώ. Και εγώ εδώ θα σε φέρω. Εδώ θα σε φέρω κι εγώ. Εδώ με το Φίλιππο. Ωραία. Είμαστε εδώ πέρα. Πάμε κάτω όμως. Στο γύρισμα. Πάμε κάτω. Κάτω θες? Με τον Δημήτρη. Γυρνάμε. Φεύγεις ρε? Κάτω θα κάνουμε. Ωραία, κάτσε να βρούμε να βάλουμε κάποιο την κάμερα ρε. Αυτό θα πει στο Facebook. Δεν θες να κάνουμε και καμία λήψη εδώ πέρα Μαρίνα? Ναι ρε μαλάκα. Ανέβεις εδώ πάνω. Ανέβεις εδώ πάνω. Ανέβεις εδώ. Θα κάνω τι ρε, που είναι Έλα, τράβαμε μια σάκη. Σε τραβάω, να αρέσει. Τι να βάζεις δε μαλάκα, τζακέτα που φορούσες δεν ήσουν 11 χρονών? Τι είσαι εκεί, θα πας καλά αυτό το πανάκι. Θα σώσεις. Αντίτας φίλε. Ωραία, μπορείς να κλείσεις λίγο σπανά. Λένε Adidas, τη βρίσκεται στο Κινέζο με μόνο 5 ευρώ προσφορά τώρα για τα Χριστούγεννα. Ναι. Τώρα. Κατέβα σιγά σιγά. Σιγά σιγά, πρόσεχε. Ρε μαλάκα φοβά. Πρόσεχε. Α! Πρόσεχε. Σκάσε ρε.
Πρόσεχε ρε! Πρόσεχε το πόδι σου! Είμαι ζωντανός. Στα αρχίδια μας. Συνεχίζουμε το vlog. Παρέα με το Βαλ. Βρήκαμε και το Βαλεντίνο. Πού πάμε Δημήτρη? Ξέρεις δεν θα φαινόμαστε τώρα σχεδόν καθόλου. Εντάξει, μπούτσος. Περίμενε, πρέπει να πάμε κάτω από το φως ρε, περίμενε. Βρήκαμε το Βαλεντίνο μες στην πόλη. Ο Νίκος, ο Δημήτρη. Ο Νίκος, από πάρα. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε το γύρισμα. Θέλεις να πεις κάτι στην κάμερα? Έχω να πω ότι εγώ δεν κλάνω, στέλνω φυλάκια από την κολοτρυπίδα και πάνε αμέσως στα χείλια του Φίλιππα του Ρεστάκη. Και σε μένα, και σε μένα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ακούστηκε, συγγνώμη. Θα μπει στο Facebook, έτσι. Μακάρι. Βαλεντίνε, τι κάνεις εκεί? Εγώ αρμέγω τη σαύρα μου. Και πώς αισθάνεσαι? Βγάλω κιλά. Πόσα κιλά πιστεύεις ότι χάνεις το δευτερόλεπτο? Υπολογίζω ένα μέσο όρο... Πάρα πολύ ωραία. Τι έχεις να πεις εσύ? Τίποτα. Πολύ δυνατό το σπορ. Τι να κάνω ρε. Θες να πεις κάτι για τα κορίτσια έξω? Ποια κορίτσια? Δεν ξέρω για κάποια κορίτσια, θες να πεις κάτι? Ένα χαιρετίσματα, να χαιρετήσεις κάποιον? Χαιρετίσματα στη θεία μου τη Μαριγό, στον τάφο της, γιατί πέθανε πριν κάποια χρονάκια. Τέλος πάντων, χαιρετίσματα όπως και να έχει. Πάλι καλά, εντάξει που είναι εκεί. Δεν τη συμπαθούσα και τόσο πολύ, αλλά δεν πειράζει. Γεια σου Μαριγό. Για Facebook, έτσι. Facebook. Μπορεί και YouTube, δεν ξέρω. Εντάξει ρε μάλακα. Συμφωνείς? Βέβαια. Καλό. Τελειώσαμε λοιπόν τα γυρίσματα. Τέλος. Και τώρα πάμε για editing. Σωστά. Ναι. Ναι. Και το Σάββατο αναμένεται το βίντεο του Spike. Οπότε, επειδή δεν φαινόμαστε κιόλας και έχει λίγο φασαρία εδώ, πάμε... θα πάμε, θα το κλείσω και θα τα ξαναπούμε στο Σπία. Γυρίσαμε από τον Άγιο, γύρισα βασικά, το Spike έμεινε εκεί. Ναι, και είμαστε τώρα πάλι πίσω εδώ. Γιατί μιλάω πληθυντικό πάλι? Είμαι τέλος πάνω στο σπίτι, μόνος και τελειώνω το βίντεο του Spike. Εδώ πέρα βλέπετε. Ναι. Αυτά από μένα και θα τα πούμε. Τσάου.